Μάιχελ Σούμαχερ, η ζωή και η καριέρα ενός θρύλου της Φόρμουλα 1, παιδική ηλικία και τα πρώτα βήματα. Ο Μάιχελ Σούμαχερ γεννήθηκε στις 3 Ιανουαρίου 1969 στο Χιουρτ Χέρμουλχάιμ, ένα μικρό προάστιο της Κολωνίας στη Γερμανία. Μεγάλωσε σε μια εργατική οικογένεια και από νωρίς έδειξε την αγάπη του για την ταχύτητα. Ο πατέρας του, Ρολφ Σούμαχερ, εργάζονταν ως φύλακας καρτ σε τοπική πίστα και κατασκεύασε το πρώτο του καρτ χρησιμοποιώντας έναν κινητήρα από παλιό μηχανάκι. Σε ηλικία 4 ετών, ο Μάικελ άρχισε να αγωνίζεται στις τοπικές πίστες με τη στήριξη των γονιών του. Αν και η οικογένειά του δεν είχε τα οικονομικά μέσα, ο πατέρας του δούλευε επιπλέον ώρες και η μητέρα του, Ελίζαμπεθ, έπιασε δουλειά σε κηλικείο της πίστας για να καλύψουν τα έξοδα των αγώνων του γιού τους. Στην εφηβεία, ο Μάικελ κέρδιζε συνεχώς τίτλους στο καρτ, όπως το γερμανικό και το ευρωπαϊκό πρωτάθλημα. Η εξαιρετική του αντίληψη στην πίστα και η ικανότητά του να προσαρμόζεται γρήγορα σε οποιαδήποτε συνθήκη τον έκαναν ξεχωριστό. Ο ίδιος συχνά αναφέρει ότι οι ταπεινές αρχές του τον δίδαξαν να δουλεύει σκληρά και να μην τα παρατά ποτέ. Από την είσοδο στην Φόρμουλα 1 μέχρι την κορυφή, η μετάβαση του Σούμαχερ σε επαγγελματικά πρωταθλήματα έγινε μέσω του γερμανικού Φόρμουλα 3, όπου κέρδισε τον τίτλο το 1990. Την ίδια χρονιά τράβηξε την προσοχή του πρώην οδηγού Φόρμουλα 1, Willy Weber, ο οποίος έγινε μάνατζέρ του και βοήθησε να βρει χρηματοδότηση για την καριέρα του. Το 1991, ο Σούμαχερ έκανε τον ντεμπούτο του στη Φόρμουλα 1 στο βελγικό Grand Prix με την ομάδα της Jordan, αντικαθιστώντας τον Bertrand Gachot. Παρά την απειρία του, εντυπωσίασε κατακτώντας την 7η θέση στις κατατακτήριες. Αυτό ήταν αρκετό για να προσελκύσει την ομάδα της Benetton, η οποία τον υπέγραψε αμέσως. Με την Benetton, ο Σούμαχερ κατέκτησε τα πρώτα του 2 παγκόσμια πρωταθλήματα το 1994 και το 1995. Η νίκη του το 1994 όμως συνοδεύτηκε από αντιπαραθέσεις, καθώς στον τελευταίο αγώνα στο Adelaide συγκρούστηκε με τον Damon Hill σε μια αμφιλεγόμενη φάση. Το 1996 μεταγράφηκε στη Ferrari, μια ομάδα που αντιμετώπιζε δυσκολίες εκείνη την εποχή. Ο Σούμαχερ έγινε το κλειδί για την αναγέννησή της, χτίζοντας μια εξαιρετική ομάδα γύρω του με τον Ross Brown και τον Jean Todt. Από το 2000 έως το 2004 κατέκτησε 5 συνεχόμενα παγκόσμια πρωταθλήματα, οδηγώντας τη Ferrari σε μία από τις πιο επιτυχημένες περιόδους στην ιστορία της. Κατά τη διάρκεια αυτών των ετών, ο Σούμαχερ έσπασε πολλά ρεκόρ, όπως τις περισσότερες νίκες σε Grand Prix ο 91, τις περισσότερες pole positions και το μεγαλύτερο αριθμό τίτλων παγκόσμιου πρωταθλητή, 7. Οι ικανότητές του στην οδήγηση, σε συνδυασμό με τη στρατηγική και την αποφασιστικότητά του, τον έκαναν ασταμάτητο. Η αποχώρηση και η προσωπική ζωή. Ο Μάικελ Σούμαχερ αποσύρθηκε για πρώτη φορά το 2006, έχοντας πλέον καθιερωθεί ως ο μεγαλύτερος οδηγός στην ιστορία της F1. Ωστόσο, το 2010 επέστρεψε με τη Mercedes, βοηθώντας την ομάδα να χτίσει τις βάσεις για την κυριαρχία που ακολούθησε με τον Λούις Χάμιλτον. Αν και δεν κατέκτησε άλλους τίτλους, έδειξε ότι παρέμενε ανταγωνιστικός μέχρι την οριστική του αποχώρηση το 2012. Στην προσωπική του ζωή, ο Σούμαχερ είναι γνωστός για την αγάπη του, για την οικογένειά του και την ιδιωτικότητα. Είναι παντρεμένος με την Κορίνα Μπέτς από το 1995 και μαζί έχουν 2 παιδιά. Η κόρη τους, Τζίνα Μαρία, διαπρέπει στην ιππασία, ενώ ο γιος τους, Μικ, ακολουθεί τα βήματα του πατέρα του ως οδηγός στη Φόρμουλα 1. Η ζωή του Σούμαχερ άλλαξε δραματικά το 2013, όταν υπέστη σοβαρό τραυματισμό στο κεφάλι κατά τη διάρκεια σκι στις Άλπεις. Αν και επέζησε, παραμένει σε ιδιωτική ιατρική φροντίδα, με την οικογένειά του να διατηρεί την κατάστασή του μακριά από τη δημοσιότητα. Κληρονομιά και επιρροή. Ο Μάικελ Σούμαχερ δεν ήταν απλώς ένας εξαιρετικός οδηγός. Επηρέασε ολόκληρη τη βιομηχανία του μηχανοκινήτου αθλητισμού, εισάγοντας μια νέα εποχή επαγγελματισμού, φυσικής προετοιμασίας και στρατηγικής. Ακόμα και σήμερα παραμένει πηγή έμπνευσης για χιλιάδες οδηγούς και θαυμαστές σε όλο τον κόσμο.